είσαι τύπιο ζώο. Τύπιο ζώο. Έβαλε μέσα μιλιό με όλους τους ανθρώπους του κόσμου. Για καλά τάξε μου γρικό και μαλώνει ο Γιάννης από τσικνώνεις τα φαϊκά τα μέρα που μιλείς με τους ανθρώπους του κόσμου τα μέρα. Ωραία, πάει και αυτό πάπα κρενίζεται. Πια θα πάει αυτό, θα πατήσω τζόνε το κομπί και θα ανοίξω το Skype. Το Skype να δεις και τη κόρη σου στην Αθήνα να της μιλήσεις. Ωραία, Μάρκο Χριστόφορο που είσαι ζηλάκι και αυτό το κοπέλι με τα μέσα. Τσαγγίκε. Λάτι Σοφία. Το κοπέλι μου, το κοπέλι μου, Σοφία είναι. Σοφία, παιδί μου, χωρίς με. Μα σε βλέπω. Παιδί μου, τι τα κάνετε, καλά είστε, ναι. Πολύ καλά, μαμά, εσείς. Άσε μας εμάς και δεν θα θέλεις τα μάτια μας, η μέση μας, η κοπέλι μας, δεν είστε. Το κοπέλι που είχε πυρετό, το μανολιό μου, εξερόστησε. Έλα, Μανολιό, να δεις τη γιαγιά.